Γεια σας παιδιά, καινούριο βίντεο παιδιά. Έχει γίνει ένα update επίσης στο Fortnite, θα σας το δείξω μόλις τώρα. Έχω έναν φίλο μου αυτή τη φορά εδώ, Νάτος. Και έχουμε φορέσει skins Sub-Zero και Scorpion, που είναι εχθροί όσοι δεν ξέρουν από το Mortal Kombat, γιατί αυτός εδώ ελέγχει τη φωτιά και εγώ έλεγχω τον bug. Και λέγαμε να κάνουμε, ναι, Νάτος. Και έλεγα να κάνω, μήπως στο επόμενο βίντεο κάναμε κανένα challenge αν θέλατε, να χρησιμοποιούμε μόνο αυτά τα mythic του Sub-Zero και του... Το mythic βασικά Sub-Zero δεν υπάρχει, του Scorpion αυτός και του Sub-Zero εγώ. Ωραία, πέφτουμε εδώ που σου έβαλα, εδώ έχει μια υπόγεια πύλη, εκεί πάμε. Το ξέρω. Άιντε να πάρουμε κανένα Victory γιατί έχω 2 κορώνες. Άντε να δούμε, μην πάμε και για την τρίτη λέμε, αλλά δεν μας βλέπει. Εδώ μπορεί να δώσει και κανένα Dilby. Δεν νομίζω. Οδηγές. Όχι, βήματα, έχω βήματα. Πω, τίποτα κλείσει. Ωραία, αυτός έφαγε aim, να ξέρεις. Δώσε μου το shotgun σου. Αυτή έτυχε, όχι, έτυχε ένα shotgun τώρα αυτή, αλλά ήταν shotgun. Δεν ήξερα. Οκ. Εντάξει, θα το ξέρουν βασικά, αλλά εντάξει. Λέμε όσοι δεν παίζουν Fortnite να έχουν ευκαιρία να το μάθουν. Όχι, όσοι το αρχίσανε αυτή τη season. Ναι, γι' αυτό. Αλλά δεν νομίζω ένα παιδάκι να το αρχίσει τώρα. Έτσι θα σπάμε. Να, Dilbit! Γάτια, παιδιά. Έχω βήματα, παιδιά. Εγώ είμαι μόνος εδώ. Κι εγώ, αλλά έχω φάει ένα ντουό και έχω και άλλο. Εγώ κοίτα τη βρήκα, σου έχω δείξει. Νομίζω, κοίτα. Το βλέπεις, νομίζω. Dilbit είναι. Ναι, Dilbit. Κι εγώ βρήκα ένα. Ξέρεις το Dilbit. Κι εγώ, όχι, εγώ όχι, δεύτερο παραλίγο. Εγώ δεύτερο, εγώ βρήκα 2. Εγώ τώρα ψάχνω. Κι εγώ βρήκα γάτια, βρήκα αυτό εδώ. Αλλά προτιμάω αυτό το σπανέλικο, αλλά ας το πάρουμε αυτό. Όχι, μόνο ένα Dilbit εμένας ώρας μου έχει δώσει. Έτυχα δεύτερο. Περίμενε, μπορεί να τρίχω και τρίτο. Να τρίχεις. Όχι. Δεν έτυχα 3, έτυχα 2. Αλλά παιδιά, εδώ υπάρχουν πολλά chest level 2. Εγώ βρήκα τώρα ένα legendary. Και εδώ που είναι εκεί που είναι ο φίλος μου και εδώ που είμαι εδώ. Μπορούμε να πάρουμε Dilbits όπως είδατε. Και γενικά μπορείς και σε άλλα maps του χάρτη, αλλά τώρα... maps, μέρη. Μέρη του χάρτη, γιατί υπάρχουν πολλά. Όχι μόνο ένα, υπάρχουν 3 νομίζω ή 4. Ο legendary shotgun. Εγώ λέω να πάω σε κανένα dark market επίσης. Το shotgun σου είναι pump ή shotgun. Εγώ βρήκα ένα παγωτούλι και του σκάσα 2 χέτες. Πολύ νόστιμες κορές. Skin λέω. Εγώ νόμιζα να πάρω. Έχω φάει 2 όχι 2 λόγους. Έχω φάει γενικά πολλά άτομα. Αυτός είχε να μια κορώνα που δεν ήθελα να σου πω. Ναι, όσοι δεν ξέρετε. Στο προηγούμενο μάτς είχα χάσει μια κορώνα και έκανα άστο. Σαν κουκλός. Να σε εξηγήσω. Ναι, εγώ πάω να ληστέψω τώρα μια τράπεζα. Βασικά όχι ακριβώς τράπεζα, έτσι μπορεί να μπει κάτι. Αυτό εκεί, παιδιά, είναι σπανίως να βρει διαμάντια. Δεν είναι σαν τράπεζα, είναι που πουλάει... Ναι, χρυσαφικά είναι. Χρυσαφικά για κάποιον λόγο.
λόγο. Να και παιδιά, συναντηθήκαμε εδώ. Ναι, έχω μόνο πάνω. Ναι, δεν τύχαμε κανένα. Δεν τύχαμε. Και απλά πάμε... Ακόμα. Ναι, πάμε Black Market, γιατί έτσι θέλω ξανά. FNAF Willy. Περίμενε. Willy. Ναι, το όνομα μην το ρωτήσετε παιδιά, ήταν από το... Όσο ξέρετε το FNAF. Ναι, παλιά ήμουν λάτρης του FNAF και τώρα μου αρέσει η Marvel. FNAF Willy. Πού είσαι? Α, έχεις ανέβεις έξω. Έλα εδώ. Έχει να ακούει... Εδώ υπάρχει ένα κρυφό μέρος για loot πολύ καρό. Ναι, Αλλά τώρα αν δουλεύει ναι, παιδιά να ξέρετε, κάποιες φορές δεν... δεν βγάζει τίποτα μερικές φορές. Περίμενε λίγο να έρθω να τους το δείξω. Ναι, γυρνάς αυτούς τους λύκους, θα σου βγει ένα τετραγωνάκι. Ευθεία όλοι και μετά κατεβαίνει αυτό εδώ και σου δίνει loot. Όπως το Κοίτα, όνομα μας. αυτό εδώ, άμα σου έχει αυτό το πίνακα, σημαίνει ότι θα σου δώσει loot. Άμα σου τύσει έναν λύκο να σου γελάει, δεν σου έχει δώσει τίποτα. Υπάρχουν πιθανότητες, μην νομίζετε. Και εμείς έχουμε άτομα. Α, όχι, δεν είναι άτομα, είναι τα ποτάκια από την τέτοια, την... Κοίτα. Φορές στον αέρα μία χέντα. Είναι έφαγες. Όχι εδώ. Dead. Εγώ τον σκότωσα, αλλά ήταν ποτάκι δεν υπάρχει. Ναι, λες και σου δίνει. Αν μου έδινε. Πόσο λίγο αυτό. Είναι αυτή εδώ τώρα. Πήγε. Πρέπει να φας τα ποτάκια. Πόσο ποτάκι πάει. Μπρο, νομίζω με αυτό το shotgun είναι full δύσκολο να κάνεις χέρι. Να μιλάς σε αυτήν και σου δίνει αυτά εδώ. Και πήρα level up. Εγώ πήρα. Εγώ είμαι 170. Έχει να βάλεις launchpad εδώ, αυτό που σου είπα. Εντάξει, έχω αμάξι, έλα πες αμάξι, πήγα αμάξι. Πάμε, έχει και πυροβολισμούς. Έχω drill, δεν χρειάζομαι, καλά είμαι. Εγώ πάω μαύρη αγορά. Έχω αμαξάρα. Ωραία τα βαχράκια εδώ να... Είναι λογική φόρμα. Παιδιά, άμα είχα ρόπαλο, δεν ξέρετε, σήμερα είχα πάρει Victory με ρόπαλο, γι' αυτό είχα κορώσει. Ναι, και είχε πάρει Victory μόνο με ρόπαλο, είχε ρόπαλο και κάτι... Πρέπει να το βγάλω challenge ρε αυτό, αλλά απλά δεν έκανα recording, ούτε είχα το... Εγώ έφτασα μπλα. Περίμενε πολύ, αν βρεις mouse pistol φέρτο. Δεν βρήκα mammoth pistol, αλλά βρήκα άτομο. Αν βρεις mouse ή RPG... Αλλά επειδή έχω τα γάντια δεν αναχώνω. Να το άτομο. Έχω βρει κανένα άτομο. Όχι ρόπαλο, είναι spammer με ρόπαλο αυτός. Κάτσε τον βάρεσα. Μέσα μου. Παραλίγο να πεθάνει αυτός από fall, να ξέρεις. Δεν είχαμε ανοίξει τίποτα. 47. Δεν χρειάζεται να... Dead. Δεν έχει τίποτα. Dead. Τον σκότωσε. Δεν έχει τίποτα. Έχει μόνο ένα shotgun και έχει τα... Έχει ρόπαλο αυτός και είχε και dillbits. Εγώ βρήκα ένα. Εγώ βρήκα στην Black Market. Δεν έχει κάτι στην Black Market. Στο. Είχε τα ήταν κλειστό, ναι. Είχε τα διπλά. Να σου πω, ξέρω πώς να το ανοίξω. Το έχω ανοίξει. Α, Το έχω ανοίξει. κάτσε, ναι, κάτι θα πάρω, δεν μπορεί. Για να δω. Θα πάρω αυτά, είναι ωραία, είπα. Ποια για να... Πάρτα το. Πάρτα ρε, πάρτα. Δεν χάνω κάτι. Και αυτό εσένα μπορεί να σε αρέσει. Αυτό. Εδώ έχω σε Legendary μια χαρά. Πάμε τώρα στην άλλη Black Market. Εδώ. Παιδιά, είδατε, αυτά είναι τα νέα και θα δείτε και στην επόμενη πίστα, μπορώ να το πω, που θα παίξουμε.
Θα πάμε στο κανονικό. Άσε να οδηγήσω. Όχι, πριν την προηγούμενη φορά. Ναι, μην ρωτήσετε ποια προηγούμενη φορά, μπρο, κάτι κάναμε με το αμάξι και για κάποιο λόγο χάσαμε. Εκεί με σκούβαλα πήγαινε. Έχει μηχανάκι, έχει άτομο. Το κατέβαμε, ωραία. Πω, τίποτα κλείς που είναι αυτός. Πάμε στο μετάλλιο, να αρχίσω και αμφιβάλλω. Αν είναι να χάσω... Α, πάμε πυροβολισμούς! Που είναι από τη μεριά που... Πάω με το άλλο αμάξι, μην σταματήσεις. Άτομο! Ωρε του, δεν ήξερα από πού του ήρθε, να ξέρεις. Μου κόλλησε ένα λίγο και πυροβόλησε από την άλλη. Ναι, αυτό. Νάτι. Ναι, τους είδα. Είναι πίσω από το βράδυ. Ωραία, ντέτε. Πω, τίποτάδες είναι. Εγώ πάω μία στο άλλο fight που παίζεται. Νάτι, τους βλέπω εγώ. Και εμένα. Ντέτο, ωραία, τον έφαγα, περίμενε. Γιατί ρε, μην πεθάνεις. Ρε πως είναι. Δεν θες να δεις πως είναι, να ξέρεις. Έχω το μετάλλιο εγώ, έλα και εσύ, έχω το μετάλλιο. Όπως παίζει έτσι. Σώσον, δεν θες να δεις πως παίζουνε. Ναι. Να έρχονται να με πατήσουν αυτή τη στιγμή. Τον έναν τον έδιωξα, να ξέρεις. Όπα. Ρε βοήθεια λίγο. Ένας date. Όχι! Έλα, φάτον. Έλα, κάνε τον φίλο του. Έλα τώρα που τον κάνει 19, 8, 7, 6, 5, 4, φάτον. Μην πεθάνεις. Ναι ρε, κάνε με. Περίμενε. Είναι και το μετάλλιο, έλα κάνε με. Ήρθε το μετάλλιο μέχρι να κάνεις κάτι εσύ. Έλα, κάνε με, δεν σε βλέπει. Είναι πολύ low. Κάτσε να κάνω Περίμενε, όχι, 4, 3, 2, όχι, έλα. Δεν πειράζει. Πάμε να δείξουμε και στα παιδιά το update, δεν πειράζει. Πολύ καλός ήταν αυτός. Ωραία, τώρα αυτός μπήκε μετά. Κάτα ready. Βγήκες lobby. Όχι, δεν βγήκα. Κάτα ready. Τώρα πρέπει να τους δείξουμε και τα update. Ναι. Κόφεν. Να ξέρεις, το Victory το πήραμε, είχα φάει 3 άτομα με το Mammoth από 120 μέτρους. Τώρα και αυτός που θα πει. Τώρα δεν φταίς εσύ, αλλά τώρα και να χείλαρες, εσύ θα πέθαινες, δεν ήταν το μετάλλιο δίπλα σου, ήτανε και ποιος δεν ήταν. Εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Το πρώτο είναι τι είναι κερδίζεις χάρης. Μετά, μην πες ότι κερδίζεις κορώνα. Μετά πας στο λόμπι, θα παίζεις ένα μάτς, θα χάνεις και μετά απλά τσαπαπόμος. Ναι, αυτό ξέρω.
Ωραία, παιδιά, βλέπετε εκεί που έχει ένα ροζ κύκλο που γίνεται λίγο σαματάς. Τυφλοί δεν είστε εδώ. Εκεί είναι το ωραίο μας μεντάλλιο πλέον, ο Λύκος. Όσοι δεν ξέρουν, και το ροζ έχω. Και θα πάμε να τον φάμε τώρα, θα δούμε άμα πέσουν καμένοι, την κάτσαμε. Άμα τη χορόπαλο, την κάτσανε οι άλλοι. Και άμα σκοτώσω τον Λύκο πριν από αυτούς, την κάτσανε πάλι άλλοι. Πάμε. Εντάξει, υπάρχουν πολλά πράγματα. Δεν βλέπω κανένα να πέφτει με μας παρεμπιπτόντως. Αυτό είναι καλό. Δεν βλέπω κανέναν ακόμα. Βλέπω έναν κι εγώ. Δύο. Εγώ έναν, είναι από κάτω μου ένας. Εγώ δύο βλέπω. Τώρα ο Θεός μαζί μας. Τρεις, εγώ βλέπω ένα τώρα. Τώρα αρχίζουν και αυξάνονται. 2, 3, 4. Έλα shotgun. Pump, βρήκα pump and dump. Πώς λέγεται αυτό. Εγώ δεν έχω ούτε ένα όπλο. Είμαι άοπλος δυστυχώς. Άοπλος, καινούργια λέξη. Υπάρχει. Έχεις ένα Τι γλώσσα μιλάει. Αγγλικά είναι το. ποιος. Τίποτα, κάτι μποτάκια. Έλα μωρέ, απλά σας λίστεψα. Για ποιο λόγο να με βαράτε. Μια ληστεία ήθελα να κάνω. Μια ληστεία και αυτός είναι μεγάλη ληστεία. Έχω άτομα, τώρα το έχω. Τα οποία δεν τα λες και άτομα, αλλά εντάξει. Ένας dead και επίσης και ο φίλος. Φίλε, για μία ληστεία ρε μπρο, γιατί δεν με αφήνετε να κάνω μία ληστεία. Είναι πολύ λογικό πράγμα κάποιος να θέλει να σας ληστέψει. Εγώ ξέρεις τι έχω κατάθλιψη επειδή δεν βρήκα από τίλμπι. Σούρφομαι. Σούρφα. Έχω άτομο. Κάτσε να φάει το μετάλλιο, αλλά δεν θα το κάνει γιατί υπάρχω. Το πρώτος πάει, ο πρώτος δεν. Σωστό, βάλε έλα εδώ μου, μποτάκι. Μποτάκι. Όχι, γιατί εγώ έχω το Λύκο, είναι πιο δύσκολο. Εντάξει, όχι καμία σχέση να πω την αλήθεια, αλλά τα μποτάκια του Λύκου είναι στο Λύκο. Γιατί εμένα ρε Λύκε, γιατί εμένα, τι σου έκανα. Το μάμουθ δικό μου σου λέω. Σου δίνω το μετάλλιο που δίνεις το όπλο. Όχι, το μάμουθ δικό μου. Ναι, παιδιά, και κάτι παίζεται εδώ με τον Ντάικο και την αδελφή του. Που ήταν εγκλωβισμένοι τώρα. Backstory Fortnite, δεν είναι αυτό. Μπορείς να μου δώσεις σφαίρα σνάιπερ. Δεν έχω πολλές, όχι δεν ανήκαντες. Κάτσε να δω. Έχω 12. Και κανένα heal, ξέρω. Με τίποτα. Άφησες τη μπουκάλα του τέτοιου. Πού? Εκεί. Α, του Λύκου. Πάω, κάτσε. Μη φύγεις, πάω. Θα το χρειαστώ κι εγώ. Θέλω κι εγώ την μπουκάλα του, οπότε. Πάμε μαύρη αγορά στο Magic Mouse. Άτομα! 49, 66, είμαι low 51, 40, δεν ξέρω. Νιώθω πως το χαλάω. Ω, 179 χέντα! Dead. Αυτό πάει να πει καλός. Μερικές φορές είναι φράγκος. Πήρες την μπουκάλα.
εμάς. Έλα πιο γρήγορα, έλα πιο γρήγορα. Έχω βάλει. Κάτσε ρε, μποτάς είναι αυτός που έχω, απλά δεν τον πετυχαίνω. Να, τώρα το πέτυχα. Σφαίρες χρειάζομαι, μπρο μου. Α, ορίστε. Γιατί. Ω, να το κάτω. Ρε, εντάξει, τα καταφέραμε να πάρουμε το μετάλλιο. Τώρα είναι όλα εύκολα. Ψήφτα. Ωρε, στον αέρα. Του τσουτσούριξα το κολοράκι, αλλά τώρα πέτυχα. Βοτάδες αυτό. Εσύ πυροβολάς. Δεν ξέρω τώρα. Μου φέρεις το μετάλλιο. Έλα ρε. Το ένα deal πιτάστο για μένα. Εγώ ρόπαλο δεν έχω τώρα και είμαι σαν. Ρε, την κορώνα αυτή θα την πάρουνε ποτέ, ξέρω εγώ, για να... Ρε, είναι 2 κορώνες. Φας. Γιατί το λες, γιατί τι λες η black market, δεν είναι το black. Το minigun, το minigun, αλλά τον Brutus τι τον κάνει. Α, όχι, μη. Αυτό που σου βάλα στόχο, ρε. Το minigun. Ναι, ρε. Εγώ πάω στην... Ναι, 100%. Πάω στην κορώνα. Είναι κοντά μου μια κορώνα. Εκεί, έλα, εδώ. Είναι ένα λάμα εκεί. Α, όχι. Δεν είναι λάμα. Ναι, εγώ έχω ένα μποσάκι, πώς να το πω, μεταλλιονάκι. Και βρήκα ένα μπουκαλάκι εδώ. Στο μετάλλιον το οποίο είμαι εγώ δίπλα, ναι, και ή θα με φάει ή θα το φάω. Εξαρτάται. Αν είναι καλός, ναι, θα με φάει γιατί είναι καλό μετά. Brutus. Δεν το ένας. Έλα, έχω 500 άτομα. Ω, να το σε κορονιάρης. Ναι, όντως δεν το κορονιάρης. Έχω άτομο δίπλα μου, το οποίο ή θα με σκοτώσει, θα το σκοτώσω. Και έγινε το δεύτερο. Έχω κι άλλο άτομο δίπλα μου, το οποίο πάλι θα το σκοτώσει, θα με σκοτώσει. Και έγινε το πρώτο. Πόσα kills έχω κάνει. Έχω άτομο, ξέρεις, το οποίο δεν πεθαίνει μόνο του. Ω, 40. Κάτσε, πρέπει να έρθει να με πατήσει, τώρα αυτός για να... Κάτσε, πάτε, να ακολουθάω πίσω. Έλα, πάτα με, έλα ρε μπρο, πάτησε με.
Να τον βαράω, το κάνω πίκα. Τον σκότωσα! Ναι, μέσα από το αμάξι. Μέσα από το αμάξι είναι glitch. Πάρε, ναι, εγώ έχω κορώνα. Νάτι! Ρε, είδες, ρε, αν έβλεπες λίγο τι του έκανα. Άστο, το καταλαβαίνω, κοίτα λίγο. Όχι. Τίποτα, με βολεύει αυτό, με βολεύει. Πάμε dark shop αυτή. Περίμενε να σου δώσω ένα deal και να μου δώσεις το minigun. Τι βλακίες. Κάτσε, ας το λίγο. Τι. Τα έχω εγώ το χρειάζω. Ρόπαλο, έχεις να μου δώσεις. Για τα γάλια. Ναι, φυσικά. Φέρε. Παίζετε fight, κάτσε, έρχομαι. Πάμε. Εγώ πάω στο fight, να ξέρεις. Νάτος. Αυτός δεν είναι. Α, όχι, έχουν βάλει ένα τέτοιο. Δεν μπαίνω. Τράβα, έλα μαζί μου. Το ρόπαλο, έλα, είμαστε κύκλοι, φέρε μου εδώ. Ωραία, πάμε. Πού πας? Ω, άτομο! Κάτσε, χώνομαι. Πού είναι, μου τσουτσουρίζει τον κόλλο. Έλα εδώ, όπα. Έλα. Πέθανε. Είμαι low. Είναι πάρα πολύ low. Θέλω heals, έλα. Dead. Heals, όπως είσαι, heals. Μου δίνεις το ένα. Έλα ρε, ένα σου πήρα. 2 έχω κι εγώ. Να είμαστε... Σου είπα, αν θες τα γάντια, ξέρεις. Ωραία, κάτσε λίγο. Να το. Φωτιά ή πάγου. Ω, δεν θέλω. Δεν το θέλω. Έχω 3 μύθι. Μπες. Περίμενε με. Πάμε στο μετάλλιο, έλα, μπες μέσα. Το μετάλλιο, τι μετάλλιο. Έχουμε τα 2 μετάλλιο. Κοίτα, κοίτα. Έχουμε 2 μετάλλιο. Σε αυτό είναι το τελευταίο. Πάμε. Θα το πάρω εγώ, στο λέω. Χρειάζομαι αυτό το μετάλλιο. Θέλω το. Ωραία, πάρε εσύ το. Τι είναι, μύθι. Ναι. Ω, εντάξει, νόμου, αν το πάρω κι αυτό. Βασικά πάμε άτομα, είναι εκεί άτομα. Εκεί. Εντάξει, να τα φάω με το εξώτη. Έλα και εσύ. Ναι. Τι μπορείς. Έλα, δεν μπορώ μόνος μου, στο λέω. Έλα και εσύ γρήγορα, όπως εσύ. Έχει την μπαζούκα, έχει μπαζούκα αυτός. Αν τον φάω, θα μου δώσει την μπαζούκα.
Ναι, έλα, βοηθά, είναι καλός. Όχι. Άστο, πάμε νησί, άστο, είναι πολύ καλός, θα πεθάνουμε και δύο. Μη χώνεσαι. Δεν έχω πολύ ζωή, θα πεθάνεις κατευθείαν στο νησί, έλα. Ναι. Κάνε ό,τι θες, αυτά γιατί να με ρωτάς. Έλα ρε μποσάκι, τώρα πρέπει να κερδίσουμε. Ναι, είμαι νησί. I need help. Βοήθεια, Θεέ μου. Άνταξε. Έχω άτομο, βοήθεια. Όπως και να έχει θέλω βοήθεια. Κοίτα, και το ποσάκι δεν λέει να αφήσεις, να ξέρεις. Να το άτομο. Τον χτύπησα ξανά. Παραλίγο. Κάτσε, ας το πάω στο άτομο, είναι πιο σημαντικό. Ανέβα, το παίρνω πίσω. Μίλα. Στο νησί. Σε μένα είναι, μωρέ, τι ώρα. Δεν είσαι στον boss. Πού πας, ρε. Δεν είσαι στο νησί, λέω κι εγώ. Αυτό, ωραίο. Ωραία, μια κατανιά που σου ρίξε εδώ. Έχω του Μόρτα. Κατέβα γρήγορα, είναι ο καλός που σου έλεγα. Έλα. Ωρε φίλε. Τον χαστούκισα. Χαστούκι πάλι. Χαστούκι ξανά. Περιμένω το αμάξι να έρθει να με πατήσει. Έλα πάντα να αλλάξει. Είναι και ένας μπανάνας εδώ, νάτος. Πάτω, ναι. Όχι. Έλα εδώ τώρα που έχουμε τσεκούρι που είναι για το high ground. Μας πυροβολάνε, ρε. Όχι ρε, γιατί... Νάτος, εκεί κάτω είναι. 50 του σκάσα 79, dead ο μπανάνας. Όπα ρε, πού είναι. Ρε, πώς παίζει έτσι ο φίλος του. Αμάξι. 29. Έλα, dead.
Και εγώ θέλω να με πατήσει, θα δεις γιατί. Για να μπεις μέσα. Ναι, και να τον φάμε το πίπι. Όπα. Είμαστε εμείς και ένα team! Είμαστε εμείς και αυτό το team! Έλα, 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 έλα. 102. 122 το σκάσα. Όπα! Τι κάνει? Πάω καλά, ναι, εντάξει. Ο μπρος σώθηκε. Τι έκανε. Πίσω μας. Dead, ο φίλος του. Ήταν ο καλός αυτός. Το loot μου είναι σχεδόν όλα χρυσά. Πρέπει να βρούμε... Νάτος ο φίλος του. Θα πάρουμε victory με κορώνα, δεν πιστεύω. Πέθανε ο Μπρούτος. Όχι ρε. Α, να μαντέψω, να τίναξε τον εαυτό του. Είναι στον θάμνο, είμαι σίγουρος. Ω, δεν ήταν κι όμως. Πού είναι αυτός τώρα? Κάπου κάτω, κάπου κάτω, κάπου κάτω. Περίμενε με να έρθω άμα τον δεις, γιατί θα είναι καλός. Έτσι. Κάπου εκεί πήγε, κάπου εκεί. Τον είδα, πήγες. Πάω. Νάτος! Νάτος, κι εγώ. Παραλίγο, έλα, το έχουμε. Κάτσεις τώρα. Ναι. Έλα, το έχουμε. Μπορούμε. Πάμε. Να τον στέλνω στο Storm. Ο Deadpool είναι. Όχι, με ανατείναξε. Εντάξει, θα χάσουμε ζωή από τα μάτια. Όχι, ψηλά, είναι πάρα πολύ ψηλά. Πού είναι? Νάτος. Το πάω εγώ. Όχι, έχει την μπαζούκα τώρα και δεν είναι καλός. Ναι! Άιντε, γεια. Έχω 2 κορώνες. Εγώ 3. Βγαίνουμε λόμπι. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και γεια σας.